σε ένα βίντεο που έκανα μια διαφήμιση με τον φίλο μου τον Γιάννη Σπαλιάρα, τον Γκόι. Ωραία, το ανέβασα και εγώ στο τέτοιο. Το είδα. Από κάτω από το βίντεο γράφει ο Τσουκαλάς. Α, και εκείνο. Ναι. Όλα τα ανεβάζω. Κουφάλα λέει, τι έγινε λέει. Το ρίξε στο Ιθοπηλίκη, στάθε ψάχνει, λέει, δεν παίζουνε φράγκα. Και το απαντάω. Όντως δεν παίζουνε φράγκα και χρησιμοποιούμε το Ιθοπηλίκη μας, φίλε Τσουκαλά, για να συμπληρώσουμε αυτούς τους δύο μήνες που οι μισθοί μας είναι στα τάρταρα να πούμε. Ναι. Κάνα έτοιμο, κάνα χορηγό, κάνα δανεικό να την βγάλουμε. Ωραία. Δεν θα έπρεπε όμως, του λέω, εσύ να κάνεις τώρα μπαγκές και να μας κολλάσεις εδώ στη Θεσσαλονίκη. Γιατί τα γλωσσόφυλλα, τα γαλλικά που κάνεις με τους παοξίδες, χύνονται τα μέλια κάτω να πούμε. Μελάκι, ωραίο. Βάλ το δάχτυλο λίγο έτσι. Άντε, βάλε αυτό. Και γλύψε λίγο. Μαζεύτηκαν οι μέλισσες και αυτοί που καθαρίζουν οι οδοκαθαριστές στον δρόμο μαζεύουν σάλια, μέλια και ιστορίες. Για το μέλι εδώ. Φέγατε όλο. Όλο το μέλι! Τι κάνετε, μάνα! Φάγατε όλο το μέλι! Ναι. Οι παοξίδες του λέω. Στο TikTok το έκανα. Οι παοξίδες του λέω. Τι κάνουνε. Σιωπούν. Είναι, λέω, κολοτρυπίδες. Κάποιοι βγήκαν στο ράδιο και είπαν δεν γουστάρουμε και τα λοιπά. Η ποιότατη η Τόνη. Το κοινό δεν είδες αντιδράσεις. Όχι. Καμία αντίδραση. Εσείς κάτω στον Πειραιά, τι έχετε να πείτε. Εντάξει. Το Τσουκαλά που μου τη λέει. Θέλω στην εκπομπή σου Τσουκαλά. Θα τη δω εγώ γιατί την παρακολουθώ. Τα γλυφοκόλια. Θεσσαλονίκη Αθήνα. Τα μουνογλύφια. Πειραιά Θεσσαλονίκη. Πάω Ολυμπιακού, πώς θα τα σχολιάσεις. Θέλω να δω για την καριόλα τη Θεσσαλονίκη, τη Βουλγαρία που φωνάζετε τόσα χρόνια, τι γίνεται τώρα και το γλυφοκόλλι πάει σύννεφο. Κάνετε και στην κουτσή Μαρία like και subscribe. Η Μίμη έκανε στο κανάλι μου like και subscribe. Κάντε και εσείς και φυσικά κοινοποιήστε ό,τι έχει σχέση με τη μάπα μου.